ποια ήταν ακριβώς η μορφή των κύριων μακεδονικών ονομάτων στη δική τους αρχαϊκή διάλεκτο, έξω από επιδράσεις από αττικά ή νεότερα δωρικά πρότυπα, συγκεκριμένα στη διάλεκτο τους ακούγονταν οι τύποι Φιλόδας, Ανίδας, Μαχάτας ή μήπως οι τύποι Φιλόδα, Ανίδα, Μαχάτα, εννοείται στην ονομαστική. Την τελευταία θέση στηρίζουν λέξεις προσυμβολικά ονόματα της μακεδονικής διαλέκτου, όπως τοξότα στα μακεδονικά, αντί τοξότας στα δωρικά και τοξότης στα αττικά. Η πιλάτα στα μακεδονικά, αντί η πιλάτας της δωρικής και η πιλάτης της αττικής. Ο τύπος σε α, χωρίς σίγμα, είναι πολύ αρχαίος. Τον συναντάμε και στον Όμηρο, όπου ο υπότης φέρεται ως υπότα. Ο νεφελιγερέτας ζες ως νεφελιγερέτα ζες. Ο ακάκητας Ερμής, ο λεξίκαβος, ως ακάκητα Ερμής και τα όμοια. Αυτό οφείλεται στην αρχαϊκότητα της διαλέκτου των Μακεδόνων, που παρέμεινε συντηρητική τόσο στη μορφολογία όσο και στη φωνητική. Στη συνέχεια τώρα θα μας αποσχολήσει η ετυμολογική σημασία που έχουν τα κύρια ονόματα των Μακεδόνων. Γι' αυτό, μέσα από τη σημασία που αυτά εκφράζουν, θα προσπαθήσω να εχνηλατήσω τις αξίες και τις τάσεις που επικρατούσαν στα πλαίσια της αρχαιομακεδονικής κοινωνίας. Από την εμφάνισή τους στο προσκήνιο της ιστορίας μέχρι την υποταγή τους στους Ρωμαίους, οι Μακεδόνες βρίσκονταν σε συνεχείς αγώνες για την άμυνα και την επιβίωσή τους. Έτσι, γίνονται το μεγάλο ανάφωμα ανάσκησης για τον νότιο ελληνισμό απέναντι στα επιθετικά κύματα που ορμούν από τα βόρεια. Αυτό το γνώριζαν καλά και οι Ρωμαίοι που μετά τη μάχη στις Κοινώς Κεφαλές το 197 π.Χ. δεν ζήτησαν ως νικητές από τους Μακεδόνες να διαλύσουν τον στρατό Ξηράς, για να μην αναλάβουν προφανώς ήδη το βάρος για την υπεράσπιση των νοτιότερων κτήσεών τους. Αλλά και μετά την τελική νίκη τους στη μάχη της Πύδνας το 168 π.Χ. επέτρεψαν στους ηττημένους Μακεδόνες να έχουν δικά τους πρεζήτια αρμάτα, δηλαδή ένοπλες κουρές από Μακεδόνες στα εξωτερικά όρια της χώρας τους. Ωστόσο, και στους 3 πρώτους αιώνες της Ρωμαιοκρατίας, η Μακεδονία παραμένει το στρατηγικό κέντρο, η βάση των επιχειρήσεων για την κατάκτηση της βαλκανικής ενδοχώρας. Αυτό λοιπόν το υποχρεωτικό αμυντικό στρατιωτικό πνεύμα επιβάλλει ή μάλλον υπαγορεύει ονόματα εμπνευσμένα από το πεδίο της πολεμικής αιρετής όπως Αμύντας, ο αμυνόμενος, Αλκίμαχος, είναι ο δυνατός στη μάχη, Αγέρας, είναι αυτός που άγει οδηγεί το λαό και τον στρατό, Μαχάτας είναι ο μαχητής και δεν τελειώνει. Τα παραπάνω ονόματα και πολλά άλλα που παρέλειψα αφήνω να καταφανεί ότι οι Μακεδόνες έδιναν στα παιδιά τους ονόματα που τα καθοδηγούσαν στην ανάπτυξη των πολεμικών τους αρετών. Ονόματα όπως Θεότας, Θεόφιλος, Θεόδωρος, Θεοξένη και τα όδια μαρτυρούν την θεοσέβεια των παλιών Μακεδόνων. Χαρακτηριστικά είναι αυτό το όνομα Θεόμιστος, όπου το επίθετο μισθός σημαίνει αυτός που κέρδισε την αγάπη κάποιου. Και στην περίπτωση με τον Θεόμιστο έχουμε αυτό που κέρδισε την αγάπη του Θεού. Τη θεϊκή αγάπη και εύνοια αποζητούσε και ο Αλέξανδρος όταν πριν από τις μεγάλες μάχες έκανε ολονύκτιες επικλήσεις του Θείου για να μπορέσει να ξεπεράσει τα ανθρώπινα μέτρα όπως και τελικά τα ξεπέρασε. Τα ονόματα Πυθαγόρας με έψιλον, Πύθων με έψιλον, Ευαγόρας, Ορθαγόρας, Σύνεσης και άλλα σημαίνουν ρητορία και σύνεση, ενώ ταυτόχρονα δείχνουν τον θαυμασμό και την εκτίμηση των Μακεδόνων προς τον έμφρονα δημόσιο λόγο. Έτσι το όνομα Λυκόφρον, δηλαδή ο υψηλόφρον, αυτός που έχει λαμπρές φωτεινές ιδέες, συνδυάζεται με το Λυκαγόρας, τον λαμπρό αγορητή. Και όπως η μάχη ήταν πεδίο ανάδειξης ανδρείων μαχητών, έτσι και η αγορά και η συνέλευση λαού και στρατού ήταν ο χώρος όπου δοκιμαζόταν η εφράδια του λόγου που δόξαζε τον ικανό ομιλητή. Τα ονόματα Οφελίμα, Χρυσίμα, σύμφωνος δηλαδή χρήσιμος, όνασος αυτός που πρόκειται να ωφελήσει, ο ευεργέτης, και τα όμοια δείχνουν την αξία που ο κόσμος των Μακεδόνων απέδιδαν στην ωφέλεια και την προσφορά στο κοινωνικό σύνολο καθώς και στο πνεύμα αλληλεγγύης. Τα ονόματα Φύλλα με γιώτα, αντί Φίλοι, Ευγήτων, καλός γείτονας, Φιλόξενος, Ευγένεια και τα όμοια μας αποκαλύπτουν τη σημασία που έδιναν οι Μακεδόνες στη φιλία, τη φιλοξενία και την ευγένεια. Τα ονόματα των αρχαίων Μακεδόνων στόχευαν συνειδητά στην καθοδήγηση των παιδιών προς ορισμένες αρετές. Τέτοιες είναι η γενναιότητα, η καρτερικότητα, κάθε πολεμική και κάθε πολιτική αρετή, η φιλοπατρία, η αλληλεγγύη, η θεοσέβεια και η φιλοδοξία.
Με τις αρετές αυτές αντρώθηκαν και με αυτές πορεύτηκαν οι κυφόροι Μακεδόνες από τον Ουκρανικό μέχρι τον Όξο και τον Ινδό ποταμό. Δείξαν τους λαούς την αξιοσύνη. Καλλιέργησαν τον πολιτισμό και άφησαν ανεξίτηλη, άσβεστη μνήμη. Μνήμη αγαθή, μνήμη ευεργετών. Το πρότυπό τους προσπαθούσαν να το μιμηθούν και οι κοσμοκράτορες ορωμένοι που ξεχώριζαν τους Μακεδόνες από το σύνολο των υπηκόων τους και τους θεωρούσαν εισάξιους με αυτούς. Χαρακτηριστική είναι η απήχηση που βρήκε στα αυτιά του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Καρακάλα των Μακεδόνας και κύρια μακεδονικά ονόματα όταν αντίκρισε Λεβέντη νεαρό εκατόνταρχο να υπέβει με άνεση πάνω στο όργο του και τον ρώτησε για την καταγωγή και το όνομα του καθώς και το όνομα του πατέρα και του παππού. Και όταν ο εκατόνταρχος του είπε ότι είναι Μακεδόνας και στη συνέχεια είπε τα ονόματα που του ζήτησε, ο Αυτοκράτορας Καρακάλας αναφώνησε με ενθουσιασμό λέγοντας: λοιπόν, άκουσα αυτά που ήθελα. Είσαι πραγματικός Μακεδόνας και τον προήγαγε στον βαθμό του χιλίου. Να σημειώσουμε ότι την προσωπική φορά του Καρακάλα αποτελούσαν 16.000 επίληπτοι Μακεδόνες. Λίγο πριν ολοκληρώσω το θέμα, θα προβάλλω δύο εμβληματικά για την περίπτωση των Μακεδόνων ονόματά τους. Τα Πρόμαχος και Έβαρχος. Πρόμαχος, προμαχώνας η χώρα τους και πρόμαχοι του ελληνισμού οι Μακεδόνες. Έβαρχος, έβαρχοι οι Μακεδόνες, καθώς ασκούσαν σωστή αρχή, καλή διοίκηση. Στις ημέρες μας, που συναδεύονται από την κρίση αξιών κάθε είδους, η επιστροφή στις μακεδονικές ρίζες, στα πρότυπά τους, θα μπορούσε να μας βγάλει από το τωρινό αδιέξοδο στην ορεινή, όπου μας έμβασε η ανεύθυνη διαχείριση των δημόσιων πραγμάτων. Οι Μακεδόνες στάθηκαν έμπρακτα οι πρώτοι Πανέλληνες για τα αρχαία χρόνια. Γι' αυτό σήμερα οι Έλληνες, στην πανελλήνια διάστασή τους, ας αντλήσουν έμπνευση και παράδειγμα από την άφθαρτη νεανική δημιουργικότητα εκείνων. Ας μην αφήσουμε στους βόρειους γείτονές μας να καλλιεργούν αποκλειστικά και να μονοπολούν τον ιδιότυπο μακεδονισμό τους. Ο αυθεντικός μακεδονισμός ανήκει κληρονομικά σε εμάς. Ας κάνουμε λοιπόν την τελική πράξη αποδοχής του. Έτσι, το ιδεολόγημα του Ιωάννα Δραγούνη, πως αν σώσουμε τη Μακεδονία, η Μακεδονία θα μας σώσει, έχει αποκτήσει τώρα μια πιο διευρυμένη και επίκαιρη διάσταση. Ο μακεδονισμός θα μας σώσει. Ευχαριστώ. Φυσικά εγώ θα υποβάλω το ερώτημα, μήπως το θέμα σηκώνει και περαιτέρω επεξεργασία, διότι... Είχα και άλλα, αλλά δεν ήξερα τον χρόνο που έπανα. Κοιτάξτε, τώρα μην κοιτάξτε που κάποια καινούρια περίσταση. Παρέκυψα πολλές σελίδες. Θα επανέλθετε αν το θέλετε. Ναι, ναι. Εντάξει. Θα το εμπλουτίσω. Φρόντισε... Είναι εμπλουτισμένο, αλλά δεν ήξερα... Κοιτάξτε, δεν πειράζει. Είναι ένα θέμα το οποίο όσο το αναμοχλεύετε τόσο καλύτερα. Σε παρακαλώ, προγραμμάτισε στον πρώτο κενό χώρο να ξανάρθει το κοινό. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ας τεθούν κάποιες ερωτήσεις. Πώς? Ας τεθούν κάποιες ερωτήσεις. Ερωτήσεις αν έχει κανείς. Ευχαριστώ. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Στον τάφο Δύσσωνος και Καλυκλέρους, Ναι. όταν κατεβαίνετε από Στα Λευκάδια. στα Λευκάδια και κοιτάζετε προς την πλευρά που υπάρχει το σήμα της Βεργίνης, Ναι, ναι. έχετε πάει καθόλου? Πήγα σχεδόν. Λοιπόν, δεξιά έχει το όνομα ενός, τον οποίο το λέει έτσι, ότι είναι τρεις οικογένειες σταμένες μέσα σε φωλές με τις κάρτες τους μέσα. Κάλπος. Ναι, λοιπόν, και λέει, δεν ξέρω ποιο είναι το όνομα το πραγματικό, αλλά λέει του Αριστοφάνου. Του Αριστοφάνου. Ναι. Και δεν το λέει του Αριστοφάνους. Είτε ήταν αγράμματος αυτός που τα έγραφε, είτε οι Μακεδόνες μπορεί να το λέγανε έτσι. Γιατί η Ιγισό, με ωμέγα αντικός τύπος, γενικού ονόματος, της Ιγισούς. Στη Θεσσαλονίκη η επιγραφή που βρέθηκε λέει της Αγισάς. Μάλιστα. Δηλαδή οι Μακεδόνες είχαν κάπως διαφορετική μορφολογία στα ονόματά τους. Ίσως την αρχαιότερη από τα αρχαία ελληνικά που ξέρουμε. Αν υπάρχει άλλος να ρωτήσει, παρακαλώ. Ναι, σήμερα οι τύποι αυτοί οι δύο που βλέπουμε με το α και το η σε γενική... Ναι. Πώς έχουν επικρατήσει ο ΜΕΝ και οι ιδέες, δηλαδή από τη μια πλευρά και από την άλλη υπάρχει κάποιο συγκερασμό, πώς έχουν επικρατήσει σήμερα τις λέξεις που διατηρούνται στην ελληνική. Ναι, λέμε ζέστη και ζέστα. Εγώ λέω ζέστα.
βενζίνη και βενζίνα. Εγώ λέω βενζίνα. Φαίνεται ότι έχω δωρική κλίση. Αυτή την έννοια δηλαδή υπάρχει. Υπάρχει διαφορά. Βέβαια το ΙΤΑ προφερόταν και διατηρήθηκε στα ποντιακά. Οι πόντιοι δεν λένε τύρα, λένε τέρεν. Λένε Γιάννης, Γιάννες. Το ΙΤΑ Αλλά και εκεί δεν είμαστε σίγουροι ότι ήταν το καθαρό Τότε γιατί υπάρχει στα αρχαία και υπάρχει και ΙΤΑ. Αν το ΙΤΑ είχε αξία φωνητική δεν ξέρω να ακούτε. Ναι. Τότε γιατί υπήρχε. Οπωσδήποτε υπάρχει μια διαφορά. Γιατί θα πει α μακρόν φήμη. Τα δύο ΙΤΑ προκύπτει από το φάμα, το οποίο το έχουν φάμα και οι Λατίνοι. Πηγή, Ιώνες και οι Αθηναίοι πεγιά θα τη λέγανε, μάλλον. Και παγά οι δωρείς. Αλλά τι άλλο θα ήταν αυτό για να δώσει ή ΙΤΑ. Υποθέσεις κάνουμε. Μετά οι αρχαίοι πρέπει να είχαν μια προφορά της ελληνικής, έτσι τραγουδιστή, ρυθμική, αφού οι Ρωμαίοι παίρνανε ρήτορες και τους βάζανε στη ρωμαϊκή αγορά για να τους ακούσουν. Δεν τους καταλάβαινε όλος ο κόσμος, οι μορφωμένοι Ρωμαίοι τους καταλάβαιναν. Για να απολαύσουν τα αυτιά τους, όπως λένε τα γαλλικά, ακούγονται ευχάριστα. Έχει αλλάξει δηλαδή η αρχαία προφορά, μας είναι άγνωστη, υποθέσεις κάνουμε, περίπου προσεγγίζουμε. Δεν ξέρω πώς τα πω. Ορίστε. Δεν υπάρχουν πηγές. Δεν υπάρχουν βέβαια. Αφού και το Β, αμφιβάλλουμε αν ήταν Β και δεν ήταν Β. Έχουμε τη μαρτυρία από κάποιον Αλεξανδρινό που λέει ότι τα πρόβατα φωνάζουν Β. Εμείς ξέρουμε ότι τα πρόβατα φωνάζουν Μπ. Άρα το Β αυτό είχε αξία Μπ. Οπότε γιατί οι Ρωμαίοι πήραν τη λέξη βάρβαρος από τους Έλληνες και την είπαν μπάρμπαρος. Μπάρμπαρος, ο βάρβαρος. Μήπως άκουγαν μπάρμπαρος από τους Έλληνες. Μετά λέμε για τον Φίλιππο. Ότι στα μακεδονικά δεν λέγονταν Φίλιππος, αλλά λέγονταν Βίλιππος. Γιατί αυτό το Β αντί του Φι. Και όμως άρχισαν και στις επιγραφές της Μικηναϊκής περίοδου και της Κρήτης κάτω οι μελετητές να λένε ότι έχουμε την λεγόμενη ηχηροποίηση και ατυχηροποίηση, απίσχναση και ενίσχυση, κάπως έτσι τα λένε τώρα, γιατί όταν λέμε φόρος και βόρος, αν τα λέγαμε, το Β είναι ηχηρό απέναντι στο Φ. Το Δ είναι ηχηρό απέναντι στο Τ. Οπότε οι Μακεδόνες είχαν αρχαιότερη προφορά από τους αρχαίους του Νότου, τους κλασικούς Έλληνες. Είχε μείνει εκεί. Δεν λέγανε, ο Όμηρος λέει υπότα Νέστορ, δεν λέει υπότης, όπως οι Ρωμαίοι, το ποιητής που πήραν από εμάς, το λέγανε ποέτα. Έτσι το έλεγαν και οι αρχαίοι Έλληνες, ποίτα το λέγανε. Αλλά μετά είναι, ποιητής. Βλάχη ήταν ελληνικό φύλλο ή διάβασα σε ένα ιστόρημα πρόσφατα του Νίκου Φένελη μέσα αναφέρει εξελληνίστηκαν οι βλάχοι και μου φάνηκε λίγο αρχικά. Εξελληνίστηκαν? Ναι. Ήταν από πάντα εξελληνισμένο. Στο ιστόρημά του ανατροπή λέγεται. Καλά τώρα. Δέστε, υπάρχουν διάφορες απόψεις. Δεν υπάρχει πληθυσμός στην Ελλάδα αλόγλωσσος, όπως είναι οι Βλάχοι, οι Σλαβόφωνοι Έλληνες, οι Αρβανίτες, που να μην έχει τοπικές ρίζες. Όλοι έχουν. Όσο για επιδράσεις, σας αναφέρω ότι μέχρι την Μάνη έχουμε το Στάρα και το Μπελγράδι. Δεν έγιναν Σλάβοι αυτοί, αλλά απλούστατα εγκαταστάθηκαν Σλαβικοί, αφομοιώθηκαν με το εντόπιο στοιχείο, άλλωστε τα Σλάβικα έχουν ελληνικές ρίζες, όχι μόνο τα εντόπια Σλάβικα, αλλά και αυτά της Ρωσίας ακόμη. Βρίσκουμε λέξεις κοινές με την ελληνική. Αλλά όλοι οι πληθυσμοί αυτοί έχουν τοπικές καταβολές. Οι Βλάχοι ήταν Ρωμαίοι που εξελιχθήκαν όταν μας κατέστησαν. Οι Βλάχοι ήταν Μακεδόνες που στρατολογήθηκαν από τους Ρωμαίους, εκρωμάνισαν τους Θράκες και κάποια φύλλα που μπορούν να κατέβηκαν, δεν μαρτυρείται όμως άμεσα από καμιά πηγή ιστορική ότι κατέβηκαν Λατινόφωνοι. Αυτή την μαρτυρία δεν την έχουμε. Άμεση πηγή, γιατί αλλιώς θεωρίες υπάρχουν. Η μόνη πηγή είναι του Ιωάννου Μηδού που λέει ότι οι Έλληνες την εποχή του Ιουστινιανού ήταν οι περισσότεροι κάτοικοι της Βαλκανικής που λεγόταν Ευρώπη και μιλούσαν την γλώσσα των Ιταλών, όχι τα λατινικά,
που σημαίνει λαϊκή λατινική. Όπως τα ελληνικά λεγόταν ρωμαϊκά, ενώ η καθαρέδουσα και τα αρχαία λεγόταν ελληνικά. Οι Τούρκοι δεν λέγαν Γιουνάν Μπιλίορ, αλλά λέγαν Ρούντσε Μπιλίορ, ρωμαϊκά μιλάς. Επειδή ήδη οι Έλληνες λέγονταν Ρωμαίοι και Ρωμιοί. Επομένως η γλώσσα τους ήταν τα ρωμαϊκά. Ορίστε. Η καταγωγή είναι από τους αρχαίους. Γιατί αυτά είναι μύθοι. Όλοι οι λαοί ανθρωπολογικά δεν ταιριάζουν. Όλοι οι λαοί θέλουν να έχουν ευγενή καταγωγή. Αναφέρει Παλιά Διαθήκη τον Αβραάμ. Δεν μας λέει πόσους τσομπάνιδες είχε μαζί του ομοεθνείς. Αναφέρει η μυθολογία των Μακεδόνων τους τρεις αδελφούς. Τον Γαβάνη, τον Περδίκα και τον Αέροπο. Οι τρεις αυτοί θα κάνουν βασίλειο, ήταν δυνατόν. Οι άλλοι ήταν κοιμισμένοι, οι εντόπιοι, οι βρύγες. Κανείς δεν είπε ότι οι βρύγες ήταν κοιμισμένοι. Μας έδωσαν τον Ορφέα. Λοιπόν, και αυτοί ήταν, και οι βρύγες ήταν ελληνικό φύλο, το οποίο είχε εκκρακιστεί κατά κάποιον τρόπο. Γι' αυτό ο μεγάλος Βούλγαρος γλωσσολόγος Δημητρόφ είπε ότι η γλώσσα των βρυγών είναι περισσότερο ελληνική και λιγότερο θρακική. Και για τους ίδιους Βούλγαρους είπε ότι είναι Έλληνες στο 12 παρά 5. Γιατί και με τον Τροϊκό πόλεμο οι Μακεδόνες ήταν οι σύμμαχοι των Τρώων. Ήταν οι προ-Μακεδόνες. Οι κάτοικοι της Μακεδονίας, όχι οι Μακεδόνες. Αλλά οι Μακεδόνες πρέπει να ήταν από τη Βόρεια Μακεδονία, το Άργος οριστικό από εκεί είναι το Άργος. Υπάρχει και ένα χωριό Βλαχοχώρη που λέγεται Νιπολίτσα και έχει δύο μαχαλάδες. Την Νιπολίτσα και την Άρζα. Άρζα είναι το Άργος, το γάμα και την ζήτα πολλές φορές. Κάπου εκεί πρέπει να είναι. Είναι στην Αλβανία. Στην Αλβανία είναι τώρα, κάπου στα σύνορα. Μπορεί να είναι και στην Αιγύπτο. Αλλά έχει καταστραφεί τώρα, δεν υπάρχει. Ορίστε. Να γυρίσω στο θέμα που είπε η κυρία προηγουμένως για τους Βλάχους. Η ύπαρξη της Μολδαβίας και της Βλαχίας μπορεί να μας δείχνει την έκταση της Μακεδονίας κάποτε. Να δείχνει την επέκταση της Μακεδονίας. Όχι, όχι. Οι Μακεδόνες περιορίστηκαν κάτω από το Δούναβι. Όχι, όχι. Απλώς οι Μακεδόνες, ως πέμπτη μακεδονική λεγιώνα, φύλαγαν την καμπή του Δουνάβιους. Δηλαδή, το κατά αυτό μέρος της Δακίας ήταν η ορεινή Τρανσιλβανία, κυρίως το νοτιότερο μέρος απέναντι από το Βελιγράδι, που μπροστά μέσα. Τις στήλες. Ναι, όχι τις στήλες, τις πύλες. Σιδερές πύλες. Εκεί που έγινε η γέφυρα της Όψοβα και πέρασε ο Τραγιανός τα στρατεύματά του. Τη Δακία, που ήταν θρακικό φύλλο, οι Δάκες, ήταν και ηγέτης προς την παραλία και την παιδινή σημερινή Ρουμανία. Την Δακία τη φύλαγαν ορεινή οι Μακεδόνες και οι λεγιώνες της Ταρακώνας από την Ισπανία. Λοιπόν, δεν ήταν δυνατόν οι Μακεδόνες λεγιονάροι να πάρουν την γλώσσα από τους κατακτημένους Θράκες που δεν μιλούσαν λατινικά. Από αυτούς την έμαθαν, γι' αυτό και ταιριάζουν οι γλώσσες. Μετά ο χώρος της Βαλκανικής, πριν από τον Αττήλα που έσπασε την συνοχή αυτού του πληθυσμού, κατοικούνταν από πληθυσμούς. Θράκες, Ηλυριούς, Έλληνες, τα παράγαλα και η ενδοχώρα. Ο ελληνισμός έφτανε μέχρι το Δυράχιο. Όχι ως απικίες που λένε ελληνικές, αλλά και η ενδοχώρα. Όλοι αυτοί οι περισσότεροι μιλούσαν λατινικά. Αρέωσε μετά ο πληθυσμός με τις επιδρομές γερμανικών και Γερμανών και Ούνων και εξλαβίστηκαν πολλοί από αυτούς, εκτουρκίστηκαν αργότερα, ό,τι θέλεις πες. Και οι Βλάχοι είναι το υπόλοιπο του νότιου του κόσμου, αλλά είναι στις αιστείες τους. Αν υπάρχει μια τελευταία ακόμα ερώτηση, παρακαλώ κύριε Στρόλα. Οι άκρες έχουν μακεδονικά ονόματα σε μεγάλο ποσοστό. Κάρανος λεγόταν και ένας Σπαρτιάτης, μας το αναφέρει ο Ηρόδοτος. Κάρανος. Εάν ψάξουμε τη λέξη Κάρανος, θα δούμε ότι σημαίνει πιμενάρχης. Γιατί Καρανός στους δωρείς της Κρήτης σημαίνει γίδα. Η γίδα είναι ο αρχηγός του κοπαδιού των προβάτων. Είναι η κάρα, η κεφαλή. Και είναι ο πιμενάρχης. Ορίστε. Υπάρχουν Γκαγκαούζοι Ουρούμοι ή όχι. Γκαγκαούζοι Ουρούμοι. Ουρούμ, Έλληνες Γκαγκαούζοι. Είναι, ναι, στη Μολδαβία είναι αυτοί, είναι Ορθόδοξοι, μιλάνε τουρκικά, οι Τούρκοι τους θεωρούν
εκχριστιανισμένους Τούρκους, δεν ασχολήθηκα με το θέμα, κάτι διάβασα, δεν τους είδα από κοντά να μελετήσω κάτι να δω από αυτούς, για να σας πω υπεύθυνα κάτι. Γκαγκαμπούζοι υπάρχουν στον Εύρο από αυτούς, στην ελληνική πλευρά. Λοιπόν, κύριε, θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά αν νομίζετε ότι το θέμα δεν το αναλύσατε άνετα, θα παράδειγμα. Υπάρχουν μερικά κεφάλαια, αλλά αργότερα για κάτι άλλο. Άλλη χρονιά μου λέτε, όχι φέτος. Εντάξει, όπως θέλετε. Υπάρχουν και καινούργια ακροατές. Θα συνεννοηθούμε, εντάξει. Μην επαναλαμβάνω. Τώρα βέβαια πέσαμε στην περίπτωση όπου έχει προγραμματιστεί μια συναντία της αρχές ελληνικής ορχήστρας που έχουμε δημιουργήσει σαν Ινστιτούτο Αριστοτέλης. Και επειδή το θεωρώ ένα μείζον επίτευγμα του Ινστιτούτου, γι' αυτό το εντάξαμε σε συμφωνία με την Περιφέρεια στις εορτές που γίνονται για τα 100 χρόνια της Θεσσαλονίκης. Αυτή η ορχήστρα θα ακολουθήσει την δική σας οδηγία και αν θέλετε να μείνετε να την ακούσετε δεν θα ήταν άσχημα. Φυσικά και εδώ